Επειδή ωστόσο γνωρίζω ότι με τις αληθινές αυτές ιστορίες πιο εύκολα διδασκόμαστε, θα μεταφέρω εδώ και εκείνη που συνήθιζε πολύ συχνά να μας λέει ο αείμνηστος γέροντάς μου. Λοιπόν, πριν από μερικά χρόνια, σε μια κομμόπολη, ζούσε κάποιο ανδρόγυνο με ένα μοναδικό παιδί, ένα όμορφο κοριτσάκι. Ο πατέρας ήταν πραγματικά άγιος, η γυναίκα το ακριβώς αντίθετο. Ο άνδρας σκοτωνόταν να μαζεύει με τον τίμιο ιδρώτα, μα η γυναίκα τα σπαταλούσε σε διασκεδάσεις με εραστές. Δεν τολμούσε ο άνδρας να πει κουβέντα. Επέστρεφε κουρασμένος και έβρισκε το κοριτσάκι μόνο του, νηστικό και απεριποίητο. Αναγκαστικά μαγείρευε λίγο φαγητό και σημάζευε το σπίτι, μέχρι να εμφανιστεί η σύζυγος, για να αρπάξει από πάνω βρισιές και μερικές φορές και ξύλο. Το παιδάκι μεγαλώνει, φτάνει στα 12-13 χρόνια. Μέσα του πια ξεκινάει η κριτική. Αρχίζουν μόλις να ξυπνούν τα νεανικά ένστικτα. Τι καλός ο πατέρας. Άραγε έχει δίκιο η μητέρα που τον λέει βλάκα, καθυστερημένο, παλαβό. Αυτός κλείνεται στο προσκυνητάρι και προσεύχεται. Εκείνη γυρνά και διασκεδάζει. Τι να κάνει. Ο μπαμπάς λέει να προσεύχεται. Εκείνη τη μαλώνει. Όχι παλαβομάρες σαν το πατέρα σου. Ξύπνα χαζή, όσο είναι νωρίς. Γιατί αυτός θα παλαβώσει και σένα. Σε αυτά τα χάλια και με αυτούς τους προβληματισμούς, εκεί που η μητέρα ήταν έτοιμη να τραβήξει ξοπίσω της, στο χείλος της καταστροφής, το νεανικό αυτό λουλούδι, τα έφερε ο Θεός και κόπηκε το νήμα της ζωής της. Μία μέρα, ξαφνικά, βρέθηκε σωριασμένη νεκρή. Οι συγχωριανοί από συμπάθεια, όπως το συνηθίζουν, έτρεξαν όλοι στην κηδεία που έγινε με πολύ μεγαλοπρέπεια κάτω από έναν ήλιο λαμπρό. Μένει πια το κορίτσι με τον πατέρα. Δεν προλαβαίνει όμως ο ευλογημένος να βάλει το σπλάχνο του στο σωστό δρόμο, τώρα που δεν υπήρχε αντιλογία. Στον χρόνο επάνω περίπου, αναχωρεί και αυτός για τα ουράνια. Αλλά χωρίς γυναίκα, χωρίς παιδιά μεγάλα, ποιος να ενδιαφερθεί για την κηδεία ενός μηταμινού, κατά την κρίση των ανθρώπων. Και δεν φτάνει αυτό. Γυρίζει εκείνη την ημέρα μια κακοκαιρία με χιόνια, βροχές, αέρα, κρύο, έτσι ώστε δεν πάτησε στην κηδεία του κανένας. Μετά και από αυτό, μένει το ορφανό μόνο και έρημο στους 4 τοίχους. Ήδη πια άγγιζε την εφηβική ηλικία. Θα έπρεπε να βγουν μεγάλες αποφάσεις. Τι ζωή να κάνει, του πατέρα ή της μητέρας. Ήταν δίκαιος ο πατέρας, βέβαια. Αν όμως ήταν αυτός δίκαιος, τότε μήπως ο Θεός είναι άδικος, που δεν επέτρεψε ούτε στην κηδεία του να τον τιμήσουν. Και η μητέρα που παραφερόταν ζούσε με φίλους, ξενυχτούσε σε διασκεδάσεις. Ο πατέρας έλεγε: «Πρόσεξε, παιδί μου, μην ακολουθείς τον δρόμο της μάνας, γιατί θα καταστραφείς». Αλλά πάλι, πώς ο Θεός επέτρεψε στην κηδεία της τόσες και τόσες τιμές. Μήπως είναι καλό σημάδι ότι έτσι πρέπει και αυτή να ζήσει. Όμως επιτέλους ας ακούσει μια συμβουλή του πατέρα της. Αυτή που της έλεγε συχνά: «Παιδί μου, για όλα σου τα προβλήματα να προσεύχεσαι με πίστη θερμή και ο Θεός θα σου απαντήσει». Ανάβει λοιπόν κάποιο βράδυ το καντιλάκι, όπως έμαθε από τον πατέρα, και με δάκρυα ζητά: «Δείξε μου, Χριστούλη μου, δείξε μου, Παναγίτσα μου, ποιον δρόμο να ακολουθήσω, του μπαμπά ή της μαμάς». Και δεν άργησε να εισακουστεί η προσευχή της αθώας αυτής ψυχής. Ενώ προσευχόταν, βλέπει σαν σε όραμα ότι ένας άγγελος την πήρε στην αγκαλιά του και πέταξαν ψηλά μέχρι τα ουράνια. «Θέλεις να δεις τον πατέρα σου?» ρωτά ο άγγελος. «Ναι», απαντά το κορίτσι, «πολύ, σε παρακαλώ». Μπαίνουν σε παραδεισένια μέρη που δεν περιγράφονται. Προχωρούν και φτάνουν σε ένα στραφτερό παλάτι με τέτοια ομορφιά που δεν τη συναντάς εδώ κάτω στη γη. Εκεί, μπροστά στην πύλη του παλατιού, στέκεται σαν να περιμένει ο πατέρας. Αμέσως η κόρη τον αναγνωρίζει, κι ας ήταν τόσο όμορφος και λαμπροφορεμένος, που ούτε ο Σολομών όταν ζούσε δεν είχε τέτοια δόξα. «Πατερούλη μου, πώς βρέθηκες εσύ ο φτωχός σε τέτοια δόξα, μπροστά σε αυτό το βασιλικό παλάτι?» «Αυτή τη δόξα και αυτό το παλάτι, παιδάκι μου τα χάρισε ο Θεός». «Μπαμπά, πες στο Χριστούλη μας να μείνω κι εγώ μαζί σου, δεν θέλω να φύγω». «Τώρα, παιδί μου, δεν μπορείς να μείνεις εδώ. Αν όμως ακολουθήσεις τη ζωή που ζούσα εγώ στον κόσμο, ο Χριστός λέει πως εδώ θα φέρει και εσένα, να εφραίνεσαι μαζί μου για πάντα». Και με αυτά τα λόγια χάνεται από μπροστά της. Η κόρη είναι ακόμη στην αγκαλιά του αγγέλου. «Θέλεις τώρα να δεις και τη μητέρα σου?» την ρωτά. «Ναι, και βέβαια θέλω». Σε λίγο το σκηνικό αλλάζει. Εκείνος ο πανεφρόσιμος τόπος χάνεται και οι δύο μαζί βρίσκονται σε ένα σκοτεινό μέρος. Εκεί δεν έβλεπες τίποτε.
Μόνο άκουγε σβογγιτά, φωνές, κλάματα. Το κοριτσάκι άρχισε να τρομάζει. «Πού με πας, άγγελέ μου? Πάμε να φύγουμε, δεν αντέχω». «Δεν είπαμε να δεις τη μητέρα σου?» Φτάνουν σε ένα σκοτεινό τόπο και εκεί, σε χώρο που θύμιζε καζάνι, βλέπει τη μητέρα. Κοιτάζουν η μία την άλλη, αρχίζουν να κλαίνε. Η μητέρα απευθύνεται στην κόρη. Της λέει ότι υποφέρει και καίγεται. Την παρακαλεί να την απαλλάξει. Οπότε η παιδούλα από τη λύπη της φωνάζει: «Δώσε μου το χέρι να σε τραβήξω έξω». Η μητέρα δίνει το χέρι, αλλά η κόρη μόλις το αγγίζει αισθάνεται να καίγεται. Αρχίζει τότε να φωνάζει από τον πόνο και την ίδια στιγμή ξυπνά. Βρίσκεται μόνη στο σπίτι. Συνεχίζει ωστόσο να πονά στο χέρι και να κλαίει. Με τις φωνές της ξεσηκώνει τη γειτονιά. Σε λίγο ο πόνος πέρασε. Η μικρή κοπέλα όμως άρχισε να σκέφτεται με πολύ σοβαρότητα την εμπειρία της και να φιλοσοφεί τη ζωή. Τέλος, αφού κατάλαβε τη ματαιότητα της πρόσκαιρης ζωής και ποιοι είναι οι καρποί της, εγκατέλειψε τα εγκόσμια. Εγκαταβίωσε σε παρθενώνα γυναικών, όπου με προσευχές και νηστείες έβαλε σκοπό να φτάσει μια μέρα εκεί, στην ουράνια κατοικία του πατέρα, ενώ δεν έπαψε να παρακαλεί θερμά τον πολυέσφραχνο να λυπηθεί και την ψυχή της ταλέπορης μητέρας της, του γέροντος Ιωσήφ Διονυσιάτου.